Είμαστε λοιπόν, όπως καταλάβατε, στην υποδοχή του Παναγιώτου Γκιόνι. Αφήχθη από το Σεράγεβο με την Ολυμπιακή πρόκριση. Για έκτη φορά θα εκπροσωπήσει την Ελληνική Επιτραπέζα της Φέρης στους Ολυμπιακούς Αγώνες το προσεχές καλοκαίρι στο Παρίσι. Δεν είμαστε μόνοι μας, είναι αρκετά ακόμα άτομα και από την διοίκηση της Ομοσπονδίας και συγγενικά πρόσωπα του Παναγιώτη και φίλοι και του Παναγιώτη αλλά και του Κώστα Βατσακλή, του ομοσπονδιακού προπονητή, όπως και του Γιώργου Κωνσταντινόπουλου, του αρχηγού της εθνικής ομάδας, που ήταν στο Σεράγεβο με την ιδιότητα του φυσικοθεραπευτή. Σε πολύ λίγο θα έχουμε εδώ τον Παναγιώτη και τον προπονητή του και άλλες δηλώσεις που θα ακολουθήσουν. Πριν έρθουμε εμείς εδώ να σε υποδεχτούμε, σίγουρα είχες επαφή με φίλους, με συγγενείς. Δεν μπορεί, θα σε ρώτησαν. Πώς το κάνεις, ρε φίλε? Έλατε, εντάξει, όντως με έχουν ερωτήσει αρκετοί λόγω ηλικίας. Νομίζω ότι για να πετύχεις τέτοιους στόχους πρέπει να έχεις πραγματικά πολύ πείσμα και πολύ ψυχή. Τι να πω, και εγώ μερικές φορές δεν μπορώ να το πιστέψω ότι μπορώ ακόμα να αγωνίζομαι σε τόσο υψηλό επίπεδο, αλλά πάντα νιώθω πιο μικρός, κάνω τη δουλειά μου, προετοιμάζομαι πάντα όπως πρέπει και το μόνο που κοιτάω είναι να προσέχω το σώμα μου και να μην έχω τραυματισμούς, γιατί νομίζω ότι μετά, αν προσέχεις το σώμα σου και δεν έχεις τραυματισμούς, μπορείς να καταφέρεις τα πάντα. Νομίζω ότι αυτό είναι το μυστικό, αλλά πιο πολύ είναι να το πιστεύεις πραγματικά. Μια διοργάνωση δεν έχει μετάλλια, δεν έχει πρώτες θέσεις και όμως μπορεί να κρύβει για άλλους αθλητές μεγαλύτερη δυσκολία, μεγαλύτερο άγχος. Ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες? Νομίζω ότι αυτή η διοργάνωση ίσως έχει το μεγαλύτερο άγχος από όλες, γιατί εντάξει, ένα παραευρωπαϊκό, ένα παγκόσμιο σίγουρα κρύβει άγχος και κάθε παιχνίδι που έχεις κρύβει άγχος, αλλά τώρα όταν φτάνεις την τελευταία στιγμή να παλεύεις για την πρόκριση στους Ολυμπιακούς σε ένα τουρνουά που το κάθε λάθος κοστίζει, σίγουρα έχει πολύ περισσότερο. Εγώ προχτές το βράδυ δεν κοιμήθηκα 3 ώρες, με 3 ώρες ύπνο πήγα και έπαιξα τον τελικό, γιατί ξέρεις ότι είναι ένα μάτς ζωής και θανάτου. Θα σε πάει στον παράδεισο ή μετά θα πρέπει να ξαναξεκινήσεις πάλι από την αρχή, γιατί είχε άλλη μια ευκαιρία και να παλεύεις πάλι. Και ευτυχώς που τα κατάφερα κιόλας, γιατί ίσως έχω ένα μικρό τραυματισμό και νομίζω ότι αν δεν τα είχα καταφέρει δεν ξέρω αν θα μπορούσα να συμμετάσχω στη δεύτερη ευκαιρία. Μίλησε μας λίγο για την πορεία σου, γιατί δημιουργήθηκε εντύπωση με τις τόσο εντυπωσιακές εμφανίσεις που έκανες ότι μόνο ο Σμουντένκο σε απείλησε πραγματικά. Ναι, πραγματικά, και ίσως ο Σμουντένκο ήταν ο παίκτης που έχω παίξει αρκετές φορές και τον έχω κερδίσει σχετικά εύκολα και θεωρητικά ήταν ο πιο εύκολος αντίπαλος, αλλά αποδείχθηκε ο πιο δύσκολος. Αλλά νομίζω ότι έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο ότι ήταν το τρίτο μάτς της ημέρας και ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος. Πραγματικά πήγαινα στο μπάγκο και έλεγα στον προπονητή ότι δεν νιώθω ότι δεν έχω δύναμη, δεν με κρατάνε τα πόδια μου. Και μου έλεγε σφίξε λίγο δόντια, λίγο έμεινε και πραγματικά νομίζω ότι αυτό σου δίνει το κίνητρο. Εκείνη την ώρα προσπαθείς να τα ξεχάσεις όλα. Δηλαδή πιστεύω ότι αν ήταν ένα απλό τουρνουά μπορεί να μην τα κατάφερνα. Αλλά μέσα σου εκείνη την ώρα σκέφτεσαι ότι φτάσει τώρα στην πηγή, πρέπει να πεις ζερό, πρέπει να τα δώσεις όλα. Και μετά, ό,τι γίνει, ας μην κοιμηθείς το βράδυ, ας πονάς παντού. ΝΑΝΤ 2008 και τώρα Σεράγεβο. Σε αυτή την προολυμπιακή διαδικασία υπήρξε κάτι καινούριο που εμφάνισε ο Παναγιώτης? Δεν λέω αγωνιστικά, μπορεί σε οτιδήποτε. Είχε κάτι επιπλέον που δεν είχε άλλες φορές πιθανώς? Πάντα έχεις κάποια μυστικά όπλα να εμφανίσεις και ειδικά πιστεύω, εντάξει, νομίζω ότι το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι ήμουν πάρα πολύ έτοιμος. Ξεκίνησα το τουρνουά πολύ δυνατά, με πολύ αυτοπεποίθηση, προσπάθησα να μην στρεσαριστώ καθόλου. Εντάξει, έχω και λίγο περισσότερη εμπειρία, είχα περισσότερη εμπειρία από τους αντιπάλους μου, γιατί περισσότεροι παίζαν πρώτη φορά και αυτά τα παιχνίδια ξέρω ότι είναι ιδιαίτερα. Αλλά πάντα έχεις κάτι να εμφανίσεις και ειδικά στον τελικό με τον Βαν Γιάνγκ που κάναμε και με τον coach το βράδυ ανάλυση του αγώνα, γιατί είναι ένας πολύ ιδιαίτερος παίκτης και αυτός αμυντικός και όταν παίζω μια αμυντική είναι πολύ, πολύ περίεργο το παιχνίδι και δούλεψα κάποιες μπαλιές, δεν ξέρω άμα το καταλάβανε κάποιοι που ξέρουν από το άθλημα, που νομίζω τον έβγαλε τελείως από το μυαλό, γιατί μετά μιλήσαμε και με τον προπονητή του και μας το είπε. Δεν έπαιξα τόσο πολύ επιθετικά που ίσως το περίμενε, τον έβαλα αυτόν πιο πολύ να παίζει και επίθεση. Είχα πάρα πολύ υπομονή. Σίγουρα βοήθησε και ότι πήρα και το πρώτο σετ από 18, ήταν σετ ψυχολογίας. Μπορεί τώρα αυτή τη στιγμή να ήταν άλλο το παιχνίδι. Αλλά πάντα έχεις μυστικά όπλα που τα εμφανίζεις ανά πάσα στιγμή, σίγουρα.
Πριν 3 χρόνια δεν είναι μόνο ότι λες ότι θα κάνεις 3 βράδια να κοιμηθείς με την ήττα χάνοντας 8 match ball με τον Κορεάτη, τον Γιουξίκ, αλλά και ότι σκέφτεσαι να μην προσπαθήσεις πάλι για Ολυμπιακούς Αγώνες. Μήπως τελικά αυτή η ήττα έφερε και ένα πείσμα προς εσένα ώστε να παλέψεις και να κάνεις αυτό το επίτευγμα τώρα? Σίγουρα με πείσμωσε, αλλά το θέμα είναι ότι σε αυτά τα 3 χρόνια πέρασα 2 τραυματισμούς πολύ δύσκολους, όπου πολλές φορές παίρναγε από το μυαλό μου να αποσυρθώ, γιατί είναι πολύ δύσκολο να είσαι και σε μια ηλικία που έχεις καταφέρει αρκετά πράγματα, δηλαδή δεν έχεις να αποδείξεις κάτι, δεν έχεις κάτι ακόμα να δώσεις, και όταν έχεις συνέχεια τραυματισμούς και πονάει το σώμα σου και κάθε λίγο και λιγάκι πρέπει να σταματήσεις 4 και 5 μήνες, σε πάει πολύ πίσω και είναι πολύ δύσκολο και πολύ ψυχοφθόρο. Εκεί πραγματικά ήταν η όθηση που μου έδωσε ο προπονητής και η οικογένειά μου, που μόλις λίγο του συζητούσα μήπως πρέπει να σταματήσω, μου έλεγε με τίποτα, θα πάμε και Παρίσι, θα το παλέψεις, υπομονή, περίμενε, κάνε την αποθεραπεία σου. Νομίζω αυτό με έκανε πιο δυνατό, και σίγουρα το Παρίσι και οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι κάτι το οποίο σε πεισμώνει. Γιατί εντάξει, μπορείς να παίζεις για πολλά χρόνια σε ένα σύλλογο, να αγωνίζεσαι και να κάνεις αυτό που αγαπάς. Αλλά σίγουρα οι Ολυμπιακοί Αγώνες, επειδή είναι πολύ ξεχωριστοί, σου δίνει μια δύναμη, ένα κίνητρο παραπάνω. Και νομίζω αυτό ήταν και το μυστικό. Δηλαδή, μετά, μόλις ξεπέρασα τους τραυματισμούς και άρχισα να νιώθω πολύ δυνατά, πολύ καλά με το σώμα μου εδώ και 1 χρόνο, είναι που άρχισα να το πιστεύω πιο πολύ. Και δήλωσες είναι η πιο συγκινητική πρόκριση, το δήλωσες σε εμάς, το δήλωσες στον ξένο τύπο. Είναι μόνο αυτή η περιπέτεια που περιέγραψες? Είναι σίγουρα η περιπέτεια που περιέγραψα, γιατί το να είσαι κοντά να σταματήσεις και ξαφνικά να προκρίνεσαι για Ολυμπιακούς Αγώνες μέσα από μια τόσο ψυχοφθόρο διαδικασία, την κάνει ιδιαίτερη. Και επίσης το τελευταίο εξάμηνο, επειδή κάναμε μια προσπάθεια και μέσω ranking list μήπως προκριθώ, με τον coach είμαστε με μια βαλίτσα στο χέρι. Εγώ πραγματικά δεν θυμάμαι αν έχω κάτσει το τελευταίο 7 μήνο πάνω από 3 μέρες στο σπίτι μου, και σίγουρα τώρα όταν έχεις φτάσει στην τελευταία ευκαιρία που ξέρεις ή περνάς στους Ολυμπιακούς ή όχι, η φόρτιση είναι μεγαλύτερη. Και δεν μπορώ να μην ρωτήσω πώς υποδέχεσαι το γεγονός ότι ξεπερνάς στις Ολυμπιακές συμμετοχές τον θρυλικό, τον Καλίνικο Κράγκα, αλλά γίνεσαι και μόλις ο 4ος Έλληνας με τις περισσότερες Ολυμπιακές συμμετοχές στην Ελλάδα. Σίγουρα είναι πολύ τιμητικό αυτό. Ο Καλίνικος είναι αυτός που μας έφερε το άθλημα στην Ελλάδα και το γνωρίσαμε καλύτερα, μας έκανε επαγγελματίες. Οπότε σίγουρα το να καταφέρω να παίξω περισσότερες φορές από τον Καλίνικο μου δίνει τεράστια χαρά. Αυτό πραγματικά με χαροποιεί, γιατί με κάνει να νιώθω ότι πραγματικά έχω καταφέρει πολλά στην καριέρα μου. Και σίγουρα νομίζω ότι στο τέλος, όταν ένας αθλητής αποσύρεται, αυτό κρατάει. Τώρα, εντάξει, ότι έχω πάει 6 φορές, σίγουρα ότι μπαίνω σε ένα κλειστό group αθλητών και αυτό είναι ιδιαίτερα τιμητικό, αλλά δεν είναι ότι τα σκέφτομαι τόσο πολύ. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να είμαι έτοιμος στο Παρίσι και να καταφέρω να πετύχω κάτι καλύτερο από αυτό που πέτυχα τις προηγούμενες φορές, γιατί το θέλω πάρα πολύ και είχα συνέχεια άτυχες στιγμές. Και 16 από και 8 και τώρα θα πάμε για όλα. Καλό το βράδυ. Ωραίο, μια χαρά. Όσο κόσμο περίμενε, τόσο προχωρημένη ώρα. Τους ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και σαν Και εγώ ευχαριστώ. Μαζί μας ο ομοσπονδιακός προπονητής. Τι σημαίνει τώρα για το άθλημα αυτό που πετυχάμε? Είναι η 8η συνεχόμενη φορά που θα έχουμε εκπρόσωπο σε Ολυμπιακούς Αγώνες, η 6η συνεχόμενη για τον αθλητή σου. Ναι, είναι η 8η συνεχόμενη Ολυμπιάδα για την Ελληνική Επιτραπέζια Αντισφαίριση, η 6η του Παναγιώτη και η 5η για μένα. Ναι, μετράω και την Ολυμπιάδα των νέων που συμμετείχαμε με τον Γιάννη του Σγουρόπουλο, που μάλιστα είχε στο Buenos Aires στις 5-8. Ήταν Ολυμπιακή Αγώνες. Ήμουνα και στην Αθήνα, οπότε έχω αποκομίσει μεγάλη εμπειρία από τη συγκεκριμένη διοργάνωση, την κορυφαία διοργάνωση του πλανήτη. Είμαι πολύ χαρούμενος, είμαι περήφανος. Τολμώ να πω ότι αισθάνομαι ευτυχία, είμαι ευτυχισμένος. Συγκινήθηκα πολύ γιατί ήταν κάτι το οποίο το θέλαμε πολύ.
αναγνωρίζω, καταλαβαίνω το πόσο μεγάλο είναι το επίτευγμα του Παναγιώτη, το επίτευγμα της Ελληνικής Επιτραπέζης Αντισφαίρησης. Νομίζω 4 αθλητές του πικ-πονγκ το έχουν καταφέρει. Στην Ελλάδα, 4 αθλητές. 4 αθλητές στην Ελλάδα σε αθλήματα και νομίζω 4 πικπονίστες το έχουν καταφέρει. Το έχουν πάει και σε... Έχουν πάει ναι. Οπότε είναι ένας άθλος αυτό από μόνο του. Γι' αυτό μου δίνει περισσότερη χαρά και περισσότερη περηφανία. Δεν πιστεύουμε να πηγαίνει για 7η ο Παναγιώτης. Εντάξει, και στην προηγούμενη λέγαμε δεν θα πάμε για 6η. Τι να σας πω, δεν ξέρω, τα χρόνια περνάνε, κάθε φορά είναι και πιο δύσκολο. 7 συνεχόμενες νίκες, συγκλονιστική απόδοση, ήταν συναρπαστικός, ήταν ασταμάτητος. Πιστεύω ότι πήραμε χρονικά το δεύτερο ειστήριο με διαφορά 1 λεπτό, 1,5 λεπτό. Τελείωσε ο πρώτος τελικός, ο συμπαίχτης του, και εκεί αυτό ας πούμε αξίζει να το, δεν ξέρω αν υπόθηκε, ότι ο Μίλος, ο Ρετζίμσκι, είναι 18 ετών, ο Παναγιώτης είναι 44. Παίζουν στην ίδια ομάδα στην Πολωνία, στην Πογκόρια, και πήραν ταυτόχρονα σχεδόν την πρόκριση, τα πρώτα ειστήρια για το Παρίσι. Και επειδή αναφέρθηκε στον αριθμό των αγώνων, αν θυμάμαι καλά, στο ταμπλό που αγωνίστηκε το 16 στη Σουηδία ο Παναγιώτης, 3 αγώνες και είχε πάρει την πρόκριση. Σε 3 αγώνες, και τώρα έπρεπε να δώσει 7 τουλάχιστον. Ναι. Και είναι 44. Το θυμάσαι καλά γιατί ήσουν εκεί. Ήμασταν εκεί, ναι, και σε αυτή την πρόκριση. Αλλάζει το σύστημα. Όπως και στην Πορτογαλία ήταν λιγότερα τα παιχνίδια στο Πόρτο πριν 4 χρόνια. Ποτέ δεν ξέρουμε, μέσα σε αυτόν τον Ολυμπιακό κύκλο, κατά τη διάρκεια της τετραετίας, οι αρμόδιοι της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας καθορίζουν τον τρόπο των προκρίσεων και τις θέσεις. Αυτή τη φορά ήταν πιο δύσκολα από άλλες. Συν το ότι ο Παναγιώτης είναι και μεγαλύτερος, συν το τρόπο παιχνιδιού του, είναι ένας αμυντικός αθλητής, διανύει πολλά χιλιόμετρα μέσα στο τραπέζι σε κάθε παιχνίδι. Αυτό το έκανε ακόμα δυσκολότερο και ακόμα μεγαλύτερο το επίτευγμα, αυτό που καταφέραμε. Ρώτησα και τον ίδιο, αν έβγαλε κάτι διαφορετικό από άλλες χρονιές που είχε αγωνιστεί σε προολυμπιακά. Πέρα ότι μπορεί να ήταν πιο σοφός, πιο έμπειρος ακόμα. Εσύ σαν coach, είδες να έχετε άσους στο μανίκι, κάτι επιπλέον? Το προολυμπιακό τουρνουά είναι το πιο ψυχοφθόρο τουρνουά, ίσως μετά, αν θέλετε, οι Ολυμπιακοί αγώνες που ακολουθούν, που έπονται για τους προκριμένους αθλητές, είναι, ας πούμε, έχουν φτάσει σε αυτό που κυνηγάνε αυτά τα 4 χρόνια. Γιατί για 4 χρόνια όλοι οι αθλητές από όλο τον κόσμο προσπαθούν να προκριθούν για τους Ολυμπιακούς αγώνες. Η εμπειρία μετράει, η φυσική κατάσταση μετράει, και όπως είδατε ο Παναγιώτης, σε αυτό είχαμε δουλέψει πολύ, είχαμε προσπαθήσει να ανεβάσουμε πολύ το επίπεδο της φυσικής κατάστασης και των αντοχών του, και δουλέψαμε, μας βοήθησε πάρα πολύ η πρόσκληση που είχαμε από τη Γερμανική Ομοσπονδία. Κάναμε πολύ ποιοτικές προπονήσεις, μείναμε οι δυο μας, δουλέψαμε σε μικρά πράγματα, πολλές ώρες στην αίθουσα, λεπτομέρειες, και κάποιες μπαλιές οι οποίες, για κάποιους οι οποίοι ξέρουν, θα καταλάβουν, πιο τεχνικές, διαφορετικά σερβίς, και φνηδιάσαμε κατά κάποιο τρόπο κάποιους αντιπάλους που ξέρουν το παιχνίδι, γιατί υπάρχουν βίντεο, υπάρχουν πολλά. Αλλά τους πιάσαμε στον ύπνο. Ο Παναγιώτης αφιέρωσε την πρόκριση πρώτα σε σένα. Αυτό το έμαθα εκ των υστέρων, δεν το άκουσα. Αυτό μου δίνει ακόμα μεγαλύτερη χαρά. Με κάνει ευτυχισμένο, με συγκινεί, γιατί ναι, όντως, κάποιοι λένε ότι είμαστε αδερφικοί φίλοι και δεν το λένε καλοπροαίρετα. Είμαστε αδέρφια, είμαστε αδερφικοί φίλοι. Δεν είναι κάτι κακό. Μου την αφιέρωσε γιατί έχουμε δουλέψει πολύ όλα αυτά τα χρόνια μαζί. Είμαστε μαζί, μένουμε στα ίδια δωμάτια, ταξιδεύουμε μαζί, δουλεύουμε στην προπόνηση, στους αγώνες. Ίσως επειδή, εντάξει, έχει υπάρξει το τελευταίο διάστημα έτσι και μια κατάσταση η οποία δεν είναι τόσο ευχάριστη. Φαντάζομαι ότι γι' αυτό το έκανε. Δεν ξέρω. Εμείς έχουμε μάθει να κερδίζουμε τα παιχνίδια στις αίθουσες, στα γήπεδα, και όχι στους διαδρόμους ή σε δικαστικές και άλλες αίθουσες. Εμείς είμαστε εδώ, κάνουμε τη δουλειά μας προσιλωμένοι. Θέλουμε να έχουμε την υγεία μας, να είμαστε καλά και να τα δίνουμε όλα για τον ελληνικό αθλητισμό και την ελληνική επιτραπέζια αντισφαίριση. Σε κάθε Ολυμπιακή πρόκριση είναι
έχουμε παρατηρήσει ότι έχουμε νέες εγγραφές, νέα παιδάκια έρχονται. Βλέπουν τους αγώνες, μαθαίνουν το άθλημα. Αυτό είναι το κέρδος για εμάς. Νέα σωματεία ιδρύονται. Ο Παναγιώτης με αυτόν τον τρόπο, με την προσπάθειά του, έχει καταφέρει αυτό το πράγμα. Η πολιτεία, πέφτουν οι κάμερες λιγάκι πάνω μας, είναι αυτή η δημοσιότητα που αποκτά και κερδίζει το άθλημά μας και αυτό είναι αυτό που μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Coach, θέλω να σε ρωτήσω και για την συνολική παρουσία ένα σχόλιο. Αν δεν μπορείς να μου πεις για όλα τα παιδιά, γιατί δεν ήταν όλα υπό τις οδηγίες σου, γενικά πώς είδες την πορεία μας, γιατί είχαμε από τη μια βεβαίως την επιτυχία του Παναγιώτη, αλλά από την άλλη είχαμε αποκλεισμούς στα γκρουπ. Ναι, θα σας πω, γιατί θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο. Εγώ είδα ότι όλοι και οι δύο οι Έλληνες αθλητές και οι δύο Ελληνίδες αθλήτρες ήταν ανταγωνιστικοί, είχαν δύσκολες κληρώσεις και αυτό αποδεικνύεται από τα εισιτήρια που πήραν οι αθλητές οι οποίοι φτάσαν στους τελικούς, αθλητές και αθλήτριες που αγωνίστηκαν με αντίπαλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Και για την Κατερίνα ήταν για ένα σετ στη παρατρίχα κρίθηκε η πρόκρισή της, μάλλον στο δεύτερο στάδιο, που από εκεί δεν ξέρουμε θα γινότανε, για ένα πόντο στην ουσία, είχε match ball. Η δε Έλσα, η Τέρπου, έδειξε ένα πολύ καλό πρόσωπο, μου άρεσε πάρα πολύ και γιατί κάθισα και στον πάγκο της, ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε τα παιχνίδια της άφησε πάρα πολύ καλές εντυπώσεις και μάλιστα συζητήθηκε και από όλους τους συναδέλφους. Και ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος είχε δύσκολο όμιλο, δύο αθλητές τους οποίους τους είχε κερδίσει ναι μεν στο παρελθόν, αλλά είναι σε πολύ καλό επίπεδο τώρα, φορμαρισμένοι. Ο ένας ήταν το πρώτο φαβόρι του προολυμπιακού τουρνουά και νομίζω θα πάρει και την πρόκριση. Και ο άλλος παίζει πολύ καλά, είναι σε πολύ καλό το timing του, το φορμάρισμά του είναι πολύ καλό, ο Ούρσο ο Μολδαβός. Οπότε γενικά γυρίζω σαν προπονητής ομοσπονδιακός ευχαριστημένος από την απόδοση και την προσπάθεια των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε τα καλύτερα και στο Παρίσι. Δεν ξέρω αν ονειρεύεσαι από τώρα ή είναι νωρίς. Ακόμα, για να είμαι ειλικρινής, δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει καλά. Σήμερα από το πρωί δεν έχουμε, μάλιστα ήταν να επιστρέψουμε αύριο, δεν είχαμε δωμάτια, είμαστε πολύ ταλαιπωρημένοι, πολύ κουρασμένοι, αλλά μας δώσατε πολύ κουράγιο με το που σας είδαμε όλους εδώ τέτοια ώρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Είμαστε με τον Κώστα Παπαγεωργίου, τον πρόεδρο της ΕΦΟΕΠΑ και φυσικά πρώην διακεκριμένο διεθνή αθλητή και αρχηγό της εθνικής ομάδας. Το αυταπόδεικτο να πούμε καταρχήν ότι είμαστε στους Ολυμπιακούς για 8η φορά και ο Παναγιώτης ο Κίνος πήρε την πρόκριση για 6η συνεχόμενη. Νομίζω είναι μια ξεχωριστή, μια ακόμα μεγάλη στιγμή για το άθλημα. Είναι μια τεράστια στιγμή, όπως είπε και ο coach πριν, και εγώ δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Μου φαινόταν πάρα πολύ δύσκολο, αν δούμε την πορεία, τα τελευταία 3 χρόνια από τους προηγούμενους Ολυμπιακούς και μιλάω συγκεκριμένα για τον Παναγιώτη, τα προβλήματα που είχε, τις σκέψεις, τα πλάνα που κάναμε, που τον τελευταίο καιρό έκανε μια τεράστια προσπάθεια να κυνηγήσει τα τουρνουά και να ανέβει στους πίνακες αξιολόγησης ώστε να έχει ελπίδα από εκεί. Στα τελευταία 3 τουρνουά είχε τεράστια ατυχία, έχασε στον πόντο, αλλιώς ίσως θα είχε ελπίδες και με το ranking να προκριθεί. Και έφτασε στο προολυμπιακό γνωρίζοντας ότι είναι η τελευταία του ευκαιρία. Και το ότι αντέδρασε με αυτόν τον τρόπο ήταν εκπληκτικό, ήταν συγκινητικό, δεν ξέρω τι να πω. Γνωρίζεις άριστα τον Παναγιώτη. Τι τον κάνει ως αθλητή τόσο ξεχωριστό να είναι με τέτοια συνέπεια ψηλά όλα αυτά τα χρόνια? Καταρχάς είναι άριστος επαγγελματίας. Δεν ήταν έτσι από μικρός, αλλά στην πορεία έχει γίνει άριστος επαγγελματίας, ξέρει να διαχειρίζεται το χρόνο του, το κορμί του, έχει μια απίστευτη ηρεμία, έχει φοβερή αυτοπεποίθηση, νομίζω αυτό είναι πάνω απ' όλα τα υπόλοιπα θα έλεγα. Φοβερή αυτοπεποίθηση, η οποία έχει έρθει βέβαια μέσα από τη σκληρή δουλειά και τα φοβερά αποτελέσματα που έχει κάνει. Και μέχρι και τώρα σε αυτή την ηλικία έδειξε ότι έχει και το μυαλό να διαχειριστεί αυτές τις καταστάσεις και την ψυχή. Είδες στα παιχνίδια του όλα, υπήρξε στιγμή που είπες τώρα δεν χάνεται η πρόκριση? Όλα τα είδα, όλα. Όχι, τώρα δεν χάνεται η πρόκριση, δεν μπορούσα να το πω ούτε μέχρι το τελευταίο πόντο, γιατί έχουμε δει μάτς να γυρνάνε. Ξέρω και ότι ο Παναγιώτης ήταν καταπονημένος. Τώρα μου είπαν ότι είχε και μια ενόχληση κατά τη διάρκεια του αγώνα. Δεν το ήξερα, αν το ήξερα θα ήμουν ακόμα πιο αγχωμένος. Αλλά όχι, μέχρι και τον τελευταίο πόντο
το θεωρούσα πολύ επικίνδυνο να γυρίσει το μάτς. Οικονομικά υπήρξαν η στήριξη που χρειάζεται στην προετοιμασία τους, ενώ και με την κρατική επιχορήγηση αλλά και από την ΕΟΕ, και τι προβλέπετε μέχρι το επόμενο δίμηνο, μέχρι τους Ολυμπιακούς? Ναι, η Ολυμπιακή Επιτροπή μας βοήθησε πάρα πολύ για όλη την προετοιμασία και τη συμμετοχή των παιδιών στις διοργανώσεις που χρειάζονται μέχρι και τα προολυμπιακά. Τώρα η κρατική επιχορήγηση που μας ήρθε πριν από μερικές μέρες είναι εμφανώς μειωμένη. Αυτό είμαστε αρκετά απογοητευμένοι γι' αυτό. Ειδικά τα κονδύλια για τις εθνικές ομάδες ήταν πολύ μειωμένα. Δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς πώς γίνεται. Υποτίθεται βγαίνουν μέσα από κάποιους συντελεστές με όλα τα στοιχεία που δηλώνει κάθε ομοσπονδία. Ωστόσο και το ότι βγαίνει αυτή τη χρονική περίοδο η ενημέρωση για το πόσα χρήματα θα πάρουμε και το ότι είναι τόσο μειωμένη δημιουργεί τεράστια προβλήματα, όχι μόνο στις εθνικές ομάδες αλλά γενικότερα στη λειτουργία της Ομοσπονδίας. Αν δεν είχαμε και την Ολυμπιακή Επιτροπή να στηρίξει, και είμαι σίγουρος ότι και τώρα μετά την πρόκριση θα βοηθήσει επίσης για την καλύτερη προετοιμασία του Παναγιώτη εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων, θα ήταν δύσκολο. Δεν θα μπορούσαμε να στηρίξουμε αυτά τα παιδιά για να κυνηγήσουν το όνειρό τους, που είναι και δικό μας όνειρο, η συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και έκανε μια δήλωση ο Παναγιώτης ότι μετά τους Ολυμπιακούς θα αποσυρθεί από την εθνική ομάδα, τουλάχιστον στις μεγάλες διοργανώσεις, και μπορεί να πηγαίνει ατομικά στα διεθνή τουρνουά. Πώς βλέπεις αυτή την εξέλιξη? Καταρχάς στενοχωριέμαι, αλλά προφανώς έχει κάθε δικαίωμα ο Παναγιώτης, έχει κερδίσει όποια στιγμή θέλει να σταματήσει. Ο ίδιος ξέρει το κορμί του, πόσο αντέχει και ψυχολογικά να υποστηρίξει όλα αυτά που κάνει τόσα χρόνια. Θα στενοχωρηθούμε όλοι, αλλά δεν μπορούμε να πούμε τίποτα παρά ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλα αυτά που μας έχει προσφέρει. Εφόσον λοιπόν σταματήσει τώρα, θα είναι στις 6 Ολυμπιακές συμμετοχές, έχουμε πει. Στο Καλή είναι 25, το Τζιόκα στις 3. Σίγουρα όμως θέλουμε κάποια στιγμή να δούμε και άλλα παιδιά, ή να φτάνουν κοντά ή να καταφέρουν να πάρουν μια Ολυμπιακή πρόκριση. Πώς είδες την συνολική παρουσία στο Σεράγεβο και πώς βλέπεις το μέλλον? Σίγουρα είναι τεράστιο στοίχημα πλέον για τους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σε αυτόν τον Ολυμπιακό κύκλο να γίνει πολύ καλή δουλειά με στόχο την πρόκριση άλλων παιδιών προφανώς τώρα. Το επίπεδο υπάρχει, νέοι αθλητές υπάρχουν, η τεχνογνωσία θα έλεγα υπάρχει, θέλουμε σκληρή δουλειά και πιστεύω ότι όπως και ο Παναγιώτης σε μια μικρή ηλικία ίσως δεν περίμενε ότι θα φτάσει κάποια στιγμή να έχει τόσους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ευελπιστώ ότι το ίδιο θα συμβεί και με κάποιοι από τους νεότερους αθλητές και αθλήτριες που επαναλαμβάνω ότι είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ευχαριστούμε, συγχαρητήρια και σε εσάς. Είναι μαζί μας ο Γιώργος Κωνσταντινόπουλος. Ήταν και στο Σεράγεβο ως φυσικοθεραπευτής. Φυσικά είναι μέλος της εθνικής ομάδας και αρχηγός της εθνικής ανδρών. Λέμε και στο Σεράγεβο γιατί από τον προηγούμενο Ολυμπιακό κύκλο άρχισες να συνεργάζεσαι με την επαγγελματική σου ιδιότητα και τώρα ο Παναγιώτης σε μνημόνευσε σε δηλώσεις του για πόσο τον βοήθησες. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή η συνεργασία με βοήθησε πάρα πολύ. Εντάξει, επαγγελματικά λογικά θα με βοηθήσει σίγουρα γιατί χτίζω ένα ισχυρό βιογραφικό, αλλά το ξεκίνημα της συνεργασίας μας είχε συμπέσει τότε με το χαμό, ας πούμε, του πατέρα μου, οπότε με είχε βοηθήσει να το περάσω αρκετά ομαλά και να με βοηθήσει να ξεχαστώ πάρα πολύ, και χαίρομαι πάρα πολύ που έγινε όλο αυτό, που πέρασε κιόλας ο Παναγιώτης αυτές τις Ολυμπιάδες και σίγουρα μου έδωσε αυτοπεποίθηση και για μένα να ασχοληθώ στο μέλλον με το επάγγελμά μου, γιατί μου αρέσει και μου άρεσε να εφαρμόσω και τις γνώσεις μου πάνω στο Παναγιώτη. Δεν ξέρω, καθώς να πάντα πίσω από τους πάγκους ή τώρα άρχισε αυτό, γιατί και με τα κορίτσια και με τα αγόρια σε είδαμε. Και στο Τόκιο έχει γίνει αυτό με τους πάγκους, που κάθεται το medical staff από πίσω από τους πάγκους. Ναι, και τώρα έγινε σε αυτό το τουρνουά.
Και ήταν καλό γιατί μπορούσα να είμαι πιο κοντά στον Παναγιώτη και να μ' ακούει, γιατί πανηγύριζα full κατά όλη τη διάρκεια. Τα προηγούμενα χρόνια εκφραζόταν συχνά το παράπονο ότι πηγαίνουμε σε μεγάλες διοργανώσεις χωρίς φυσικό θεραπευτή. Με την παρουσία σου βλέπεις ότι νιώθουν καλύτερα οι αθλητές και οι αθλήτριες. Σίγουρα ψυχολογικά νιώθουν καλύτερα, νιώθουν μια ασφάλεια που σε περίπτωση που συμβεί κάποιος τραυματισμός θα είναι κάποιος εκεί να τους κάνει κάποια μάλαξη, να τους κάνει κάποια διάταση, να χαλαρώσουν, να ξεσφίξουν λίγο. Γιατί εντάξει, αυτά τα τουρνουά είναι πολύ απαιτητικά, γίνονται πολλοί αγώνες. Υπάρχει και το άγχος, το ψυχολογικό στρες που σίγουρα επιβαρύνει τους μύες κτλ. Οπότε ναι, είναι αρκετά σημαντική η παρουσία ενός φυσικοθεραπευτή στις αποστολές, σε τέτοιου είδους αγώνες. Και πες μας, αυτό το τριήμερο των αγώνων του Παναγιώτη, υπήρχε κάποια στιγμή ανησυχίας, κάποια στιγμή ενθουσιασμού, κάποια στιγμή δύσκολη, που μπορεί να έχει σχέση και με τη δουλειά σου? Δηλαδή, μας είπες χθες ότι μετά τον αγώνα με τον Σμουντένκο ήταν ερείπιο. Αν δεν πήγαινε στο δωμάτιό του το βράδυ να τον κουλάρεις, δεν θα μπορούσε να παίξει. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα άλλαζε κάτι, η αλήθεια είναι. Εντάξει. Σίγουρα βοήθησε, γιατί ήταν όντως, έπαιξε 3 αγώνες εκείνη τη μέρα και ήθελε αποφόρτιση. Όσον αφορά ανησυχία, εντάξει, στο τελευταίο μάτς, στο δεύτερο σετ ένιωσε, ας πούμε, στον αχίλιο ένα έτσι πόνο, αλλά επειδή ήταν ζεστός, εντάξει, δεν τον ενόχλησε τόσο και λόγω αδρεναλίνης κιόλας κατάφερε να βγάλει το μάτς και σε μέγιστο επίπεδο, όπως είδαμε. Και το Παρίσι έχεις κλείσει θέση? Όχι, δυστυχώς θα είμαι Αυστραλία. Δεν θα πας, αυτό είναι σίγουρο, ναι. Δεν πειράζει, έζησες στο Τόκιο. Ευχαριστούμε Γιώργο. Συγχαρητήρια. Από το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας είναι εδώ στο αεροδρόμιο στην υποδοχή του Παναγιώτη Γκιόνη και ο Παναγιώτης Τζόβολος, παράλληλα πρόεδρος στην Τοπική Επιτροπή Δυτικής Ελλάδας Πελοποννήσου. Δεν ξέρουμε, οι επιτυχίες αυτές είναι συχνές από τα προολυμπιακά. Ναι. Έχετε όμως και εσείς ευκαιρία τώρα να έρθετε κοντά μας, γιατί είστε στην Αθήνα. Ναι, είναι μια καλή ευκαιρία, γιατί έχω έρθει για τα μπαράζ και θα μπορούσα να λέω από αυτή την καταπληκτική στιγμή. Είναι μια παρουσία αυτή τη στιγμή του Παναγιώτη, όπως τον βλέπουμε να έρθει, όπως τον είδαμε να έρχεται, η οποία μας γεμίζει περηφάνεια. Νομίζω ότι αυτή δεν θα πρέπει δεν υπάρχει κανείς που να αμφισβητεί πλέον για οποιοδήποτε λόγο, είτε τον Παναγιώτη για αυτό το τεράστιο έργο, και φαντάζομαι και για τον Κώστα τον Βατσακλή που τόσα χρόνια στέκεται δίπλα του και προπονούνται μαζί. Θεωρώ ότι τιμά τον ελληνικό αθλητισμό, είναι αυτή η επιτυχία που στηρίζει την Ομοσπονδία, που στηρίζει τα νέα παιδιά, που μας δίνει τη χαρά και τη δύναμη να συνεχίσουμε αυτό το έργο που κάνουμε. Και παράλληλα είναι μια μεγάλη ακτίδα φωτός, όχι μικρή, στις δυσκολίες του ελληνικού αθλητισμού αλλά και της Ομοσπονδίας σήμερα, να φαίνεται το άθλημά μας μαζί με τα μεγάλα αθλήματα απέναντι στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ως ισότιμο άθλημα, ως Ολυμπιακό άθλημα όπως το βλέπετε, και ελπίζουμε και να έχουμε και μια πολύ καλή πορεία του Παναγιώτη και σε αυτή την Ολυμπιάδα. Και γιατί όχι να ακολουθήσουν και άλλα παιδιά το παράδειγμά του έτσι όπως πρέπει, και αυτός είναι ο στόχος, πιστεύω, κάθε διοίκησης και κάθε ανθρώπου που αγαπάει το άθλημά μας. Ασχολείστε με μια μεγάλη περιοχή, οπότε ρωτώ γενικώς εάν τέτοιες επιτυχίες μπορούν να αποτελέσουν κίνητρο επιπλέον για τα παιδιά και αυτά που είναι ήδη στο άθλημα να προσπαθήσουν περισσότερο, και ενδεχομένως για κάποια που το μαθαίνουν από τα μέσα ενημέρωσης να έρθουν στο άθλημα, να εγγραφούν. Βεβαίως, είναι μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση. Να πω ότι κάποια παιδιά που λατρεύουν το άθλημα κοιμώνται με μια εικόνα τέτοια, με ένα πόστερ αν θέλεις, ή με μια πετσέτα του Παναγιώτη, και παιδιά τα οποία τον έχουν θαυμάσει για αυτό που έχουν κάνει και για την πορεία του. Βεβαίως έρχονται στο άθλημα από μικρά παιδιά και βάζουν στόχους τέτοιους ψηλούς που ελπίζουμε κάποια στιγμή να τους πετύχουν αρκετοί αθλητές. Είναι στόχος για όλα τα παιδιά, τα ενδάλματα αυτά είναι. Ο αθλητισμός αυτό το καλό έχει, αυτή είναι η αξία του, και αυτή είναι και η δική μας συγκίνηση κάθε φορά που συμβαίνουν τέτοιες επιτυχίες που μας κάνουν να αισθανόμαστε ότι
στα τόσα χρόνια που έχουν περάσει. Πρέπει να στεκόμαστε όρθιοι και να συνεχίσουμε να βοηθάμε με τον τρόπο που μπορούμε.